κάνει δηλαδή η πατρίδα. Είναι πιο πολύ σε ομάδες ανθρώπων, όπου υπάρχει πολλοί κόσμος, είτε είναι όλες οι πατρίδες εκπαίδευσης, αλλά όπου γίνεται, όπου μαζεύεται και ο κόσμος, είναι πλήρως. Και πώς μπορεί ο καθένας να προσφέρει, πρέπει να είναι και καλά εκπαιδευμένος, αλλά δεν χρειάζεται. Ο εκπαιδευμένος δεν θα είναι ο καλύτερος εθελοντής και για τον εαυτό του και για τους γύρω. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, αν δεν μπορεί τέτοια πράγματα να μάθει, θα είναι χρήσιμος για τον ίδιο και για τους γύρω του. Όταν λοιπόν στα 6,5 χρόνια δεν έχουμε σταματήσει και δεν έχουν σταματήσει, αλλά και μέσα από τις βαθμίδες εκπαίδευσης εισπράγγεις αυτό την ερώτηση στα μάτια των παιδιών, τι κάνω εγώ, και μπορείς πάρα πολύ εύκολα να τους μαγνητήσεις, έτσι ώστε να είναι άλλος τρόπος σκέψης. Πώς θα αντιδρούν στην καθημερινότητά του, θεωρώ ότι είναι η μεγαλύτερη μου ανταμοιβή. Αυτό του ενός κυρίου 7χρονου, 8χρονου ή 67χρονου, λοιπόν, δεν το ήξερα εγώ, το ότι κάνω με αυτόν τον τρόπο εθελοντισμό. Το κυριότερο βέβαια είναι να τονίσουμε ότι εθελοντής μπορεί να είναι όποιος θέλει. Να μην έχει κάποιους, να μην τηρεί κάποιες προϋποθέσεις. Όχι. Εννοείται ότι εθελοντής μπορεί να είναι όποιος θέλει. Μα όποιος θέλει. Απλά καλός εθελοντής είναι ο εκπαιδευμένος. Κυρία Πατουλίδου, πριν